Γεια σας, τι κάνετε, καλά είστε? Καλώς ήρθατε στο επεισόδιο 7 νομίζω. Δεν θυμάμαι. Πού σας βρίσκω την ημέρα, τη νύχτα, δεν ξέρω. Να είστε πάντα καλά. Κάτι είδα τώρα και ήθελα να το συζητήσω. Τις αρνητικές κριτικές που έχει πάρει το Joker Folia Docs, πώς λέγεται, τρέλα για δύο τέλος πάντων. Όποιος έχει δει μια κριτική που έχω ανεβάσει για το Joker το 1, θα έχει καταλάβει ότι είναι μια από τις αγαπημένες μου ταινίες. Είναι στις top 10, στις 10 καλύτερες μου ταινίες, και οι 10 καλύτερες μου ταινίες, να φανταστείτε, οι περισσότερες είναι από δεκαετία 90 και 2000, δηλαδή είναι πολύ δύσκολο να μπει μια ταινία στο top 10 μου, γιατί έχει μερικά κλασικά που τα έχω χρόνια και δεν τα έχω αλλάξει. Το Joker μπήκε γιατί, το έχω πει και στο βίντεο, θα τα πω εδώ πολύ γλίγορα, με χτύπησε ακριβώς τότε, ακριβώς που ανάρωνα σιγά σιγά από τη διπολική διαταραχή και το μανιακό επεισόδιο που είχα, που έκανα άσχημες σκέψεις και ήθελα να κάνω κακό στον εαυτό μου, και είχα ξεκινήσει θεραπεία και σιγά σιγά ένιωσα καλά με τη θεραπεία, και το είδα τότε ακριβώς που ξεκινούσα τη θεραπεία και ένιωσα καλά. Είχα πάει με ένα φιλικό ζευγάρι και θυμάμαι κιόλας όταν ξεκίναγε και δεύανε το Joker, πω, λέει ο φίλος μου, τι ταινία θα δούμε, θα είναι πολύ βαριά. Ναι, είναι βαριά η ταινία, αλλά θέλω να πω για τις αρνητικές κριτικές που έχει πάρει, που εντάξει, θα έχει spoiler, δεν το έχω δει το Joker, το τρέλα για δύο, αλλά θα έχει συγγνώμη, αλλά θα έχει spoiler γιατί έχω καταλάβει μερικά πράγματα, δεν ξέρω αν έχω πέσει μέσα, θα το δω και θα σας πω, αλλά από αυτά που έχω διαβάσει και κριτικές και έχω διαβάσει και από κοινό και τέτοια, έχω καταλάβει περί τίνος πρόκειται. Καταρχάς είναι musical, το ξέρω, αλλά το θέμα τι είναι, ότι είναι musical, αλλά λένε ότι έχει πολύ κακό τέλος και ότι δεν είναι ο Joker. Δηλαδή αυτό έχω διαβάσει, ότι δεν υπάρχει Joker και το τέλος δεν είναι Joker, δεν υπάρχει Joker. Εγώ από την αρχή και στην κριτική που είχα κάνει στην ταινία το Joker στο 1, είχα πει ότι ο Joker, το είχα ανεβάσει εδώ και 2 χρόνια, το βίντεο 3, το είχα πει σε εκείνη την κριτική, ότι ο Joker δεν ήθελε να είναι ο Joker, ποτέ δεν ήθελε να είναι ο Joker, ήθελε να γίνει καλά. Γι' αυτό αυτή η ταινία εμένα μου μείνε στην καρδιά, γιατί το ένιωσα κι εγώ αυτό που θέλω να νιώσω καλά. Θέλω να νιώσω καλά, δεν θέλω να γίνω αυτός ο ψυχοπαθής που θέλει να αυτοκτονήσει και να τραυματίζει τον εαυτό του. Θέλω να νιώσω σαν κανονικός άνθρωπος. Αυτό έδειχνε το Joker. Και πολλοί πορωθήκανε φαν των κόμιξ ότι έγινε ο Joker στο τέλος και τέτοια. Εκεί στη σκηνή στο αμάξι στο τέλος που ανεβαίνει πάνω και κάνει στα χείλια του κόκκινο έτσι και γίνεται και καλά ο Joker σαν το Heath Ledger και γίνεται Joker και χειροκροτάνε όλοι, οι περισσότεροι ενθουσιαστήκαν και είπανε γίνεται Joker. Ρε παιδιά, εσείς βλέπετε ότι εκείνος εκεί έγινε Joker σε εκείνη τη σκηνή. Εγώ βλέπω με μια λυπητερή μουσική, δεν είχε χαρούμενη μουσική, είχε λυπητερή μουσική όταν έβαβε και έκανε έτσι το αίμα στα χείλια του για να γίνει Joker. Είχε λυπητερή μουσική. Αυτό έδειχνε η ταινία, ότι δεν δείχνει έναν άνθρωπο που γίνεται ο Joker, ο υπέρτατος κακός της Gotham που θα τα καταστρέψει όλα, αλλά την αποτυχία του συστήματος να κάνει αυτόν τον άνθρωπο καλά, και αντί να τον περισάψει και να του δώσει φάρμακα και να τον κάνει να νιώσει καλά, τον έφερε σε ένα σημείο, και οι δυσκολίες και η κοινωνία, να παρανοήσει εντελώς και να τρελαθεί και να τα χάσει όλα. Αυτό έδειχνε τον Joker. Ένα
το Joker το ένα. Την αποτυχία του συστήματος να κάνει έναν άνθρωπο καλά. Αυτό ήταν το νόημα. Δεν ήταν origin story του Joker, του Heath Ledger, που μετά που πάει και τα διαλάει όλα και γαμάει την Gotham και γίνεται υπερρεφία και υπερκάκος. Δεν ήταν, ήταν ένας απλός άνθρωπος. Εντάξει. Βέβαια όταν φτάσει σε ένα σημείο σαν τον Joker στο ένα και στο τέλος τρελαίνεσαι και δεν έχεις τίποτα να χάσεις, έχεις σκοτώσει τη μάνα σου, τους φίλους σου όλους, δεν έχεις γυναίκα, κοπέλα, δεν γαμάς, δεν κάνεις τίποτα, γίνεσαι επικίνδυνος, εννοείται. Γίνεσαι επικίνδυνος. Αλλά γιατί δεν έχεις να χάσεις τίποτα? Μπορείς να βγεις έξω και να σκοτώσεις 50 ανθρώπους. Γίνεσαι επικίνδυνος, μπορείς να κάνεις σχέδια και να μην σε πιάσουν ποτέ γιατί είσαι τρελός και γλιτώνεις. Γίνεσαι αυτός ο Joker του Heath Ledger άμα θέλει. Το ένα. Το αφήνει αυτό το περιθώριο, ό,τι μπορεί να γίνει. Αλλά δεν είναι το νόημα της ταινίας αυτό, δεν ήταν ποτέ. Ήταν οι ψυχικές ασθένειες. Και όχι ο Joker. Δεν υπάρχει Joker. Ξεχάστε το Joker. Ξεχάστε το. Δεν υπάρχει ο Joker που είναι στα κόμικ. Στην ταινία Joker του Todd Phillips. Δεν ήθελε να πει ποτέ αυτό. Το έχω πει στην κριτική μου για τον Joker. Ήθελε να δείξει ότι υπάρχουν άνθρωποι με ψυχικά προβλήματα, με ψυχικές ασθένειες, με ψυχιατρικές ασθένειες που χρειάζονται παρακολούθηση και φάρμακα. Αυτό έδειχνε και ότι είναι δίπλα μας αυτοί οι άνθρωποι και ότι χρειάζονται ειδική μεταχείριση. Πώς χρειάζονται ειδική μεταχείριση, ας πούμε, κάποιοι που είναι ανάπηροι και πρέπει να τους φτιάξεις διάβαση για να ανεβαίνουν στο πεζοδρόμιο, ειδικές διαβάσεις για να ανεβαίνουν με το καρότσι και τέτοια, και αυτοί οι άνθρωποι θέλουν ειδικά φάρμακα και ειδική συμπεριφορά, ειδικά να τους συμπεριφερθείς δηλαδή με έναν τρόπο που να τους κάνει να νιώσεις καλά. Το λέει ο Joker στο ένα, ότι εγώ θέλω να νιώσω καλά. Δεν είπε ποτέ εγώ θέλω να τα γαμίσω όλα. Θέλω να γίνω Joker. Και το ρόλο που το βάλανε οι άλλοι, ότι είναι επαναστάτης και τέτοια, το λέει και στην εκπομπή που ήταν καλεσμένος. Τώρα δεν θυμάμαι το ρόλο που έκανε ο Ντενίρο. Το ξέχασα και το έχω δει τόσες φορές στην ταινία. Τέλος πάντων, ο Joker ήταν, η ταινία είναι η ιστορία του Arthur Fleck. Τελείωσε. Όχι το Arthur Fleck που γίνεται Joker. Στην εκπομπή που είχε καλέσει ο Μάρεϊ, το θυμήθηκα, ο Μάρεϊ που τον ενθάρκωνε ο Ντενίρο, τον είχε βάλει εκεί να πάει να τον κοροϊδέψει. Και ο ένας ήταν, ο Ντενίρο ήταν και καλά στην κοινωνία στα μάτια η ελίτ και καλά, αυτοί που έχουν λεφτά και είναι βολεμένοι και έχουν προνόμια, και απ' την άλλη βλέπανε τον Joker που είναι ο φτωχός, που η κοινωνία τον έχει αδικήσει, που δεν έχει προνόμια, που δεν έχει περίθαλψη, που δεν έχει τη νοσοκομιακή ψυχιατρική περίθαλψη που χρειάζεται. Αυτά τις ταμπέλες, αυτούς τους δύο τα έχει δώσει ο κόσμος. Ο Ντενίρο ποτέ δεν ήταν ασυνελίτ. Ο Μάρεϊ που τον είχε καλέσει συνελίτ και καλά, και ότι είναι τέτοιος προνομιούχος, δεν αναλαμβάνει αυτό το ρόλο. Η κοινωνία τον είχε βάλει έτσι. Γι' αυτό όταν το προβόλησε ο Joker, βλέπανε ότι η χαμηλή τάξη σκοτώνει την υψηλή τάξη και χαρήκανε και βγήκαν έξω στον δρόμο στο τέλος και λέγανε μπράβο στον Joker και κέρανε την πόλη και τέτοια. Αλλά ο Joker δεν το ήθελε αυτό, και το λέει και στην εκπομπή που ήταν καλεσμένος. Εγώ σου φαίνομαι για άνθρωπος που θέλει να ξεκινήσει κίνημα. Το λέει ξεκάθαρα. Δηλαδή όλο το Joker το 2 ήταν στημένο από το 1. Καταλάβατε. Δεν το έχω δει το έργο. Μπορεί να μην μου αρέσει, μπορεί και να μου αρέσει και να είναι αριστούργημα. Δεν ξέρω, δεν το έχω δει. Αλλά καταλαβαίνω ότι δεν υπάρχει Joker που λένε, και δεν είναι ο Joker και δεν γίνεται ο Joker που λένε στην ταινία, και ότι είναι
γίνεται Joker, ας πούμε, να τα γαμίσει όλα. Εγώ το ξέρω αυτό. Δηλαδή από το 1 είχα καταλάβει ότι στο 2 δεν θα πάει να γίνει ο Joker του Heath Ledger που τα γαμάει όλα. Είναι ο Arthur Fleck. Είναι η ιστορία ενός ανθρώπου που είχε ψυχική ασθένεια και η κοινωνία τον γάμισε. Εντάξει. Στην τελευταία σκηνή του Joker το 1 που σκοτώνει την ψυχίατρο και μπαίνει χαρούμενη μουσική, εκεί φαίνεται λες και το έχει αγκαλιάσει αυτό και ότι θα γίνει Joker στο 2, αλλά είναι μόνο ένα στοιχείο. Άμα δεις όλη την υπόλοιπη ταινία, σου δίνει στοιχεία ότι δεν είναι ο Joker, είναι ο Arthur Fleck. Δεν ήθελε να τα κάνει αυτά τα πράγματα. Σταμάτησε τα φάρμακά του και τα έκανε. Με τα φάρμακά του, άμα τα έπαιρνε τα φάρμακά του και η κοινωνία του συμπεριφορόταν σωστά και η μάνα του δεν του κάνει αυτά που του κάνει, γιατί η μάνα του φταίει κατά 99% για την κατάδια του Arthur Fleck που έγινε αυτός που έγινε ο ψυχοπαθής, δεν θα γινόταν αυτός ο άνθρωπος. Θα ήταν σαν και εμένα που έχω μια τα πάνω μου, μια τα κάτω μου, το παλεύω, κάποτε είμαι καλά, κάποτε δεν είμαι καλά. Δηλαδή με τα φάρμακα. Του κόψανε τα φάρμακα στην ταινία, μα θυμάστε. Του κόβουνε τα φάρμακα. Και λέει, εγώ από πού θα παίρνω τα φάρμακά μου? Δεν θέλω να νιώσω άσχημα, το έλεγε από το 1. Λοιπόν, όσοι περιμένετε να πάτε να δείτε τώρα το Joker και θέλετε να δείτε τον Joker του Heath Ledger που τους γαμάει όλους στη φυλακή, τους πλακώνει ξέρω εγώ και φτιάχνει βόμβες και ανατινάζει τη φυλακή και δραπετεύει και κάνει σχέδια για να καταστρέψει την Gotham και να παλέψει τον Batman πιο μετά ξέρω εγώ και τέτοια, δεν υπάρχει στην ταινία. Δεν το έχω δει, αλλά το ξέρω γιατί έχω καταλάβει από το Joker το 1 το νόημα της ταινίας που θέλει να περάσει. Εντάξει. Πιστεύω, χωρίς να έχω δει το δεύτερο, ότι ο Joker θα πληρώσει για αυτά που έχει κάνει. Το τίμημα για όλα αυτά που έχει κάνει. Έτσι πιστεύω, δεν ξέρω, μπορεί να πέφτω λάθος. Δεν έχω δει την ταινία. Απλά νευριάζω με ανθρώπους που έχουν βάλει αρνητική κριτική γιατί περιμένανε να δούνε τον Joker στον κόμικ. Αυτοί οι άνθρωποι δεν καταλάβαν από την αρχή. Έχει, παιδιά, μπαίνω TikTok, μπαίνω Facebook, μπαίνω Instagram, παντού κράζουνε, το κράζουνε από πάνω μέχρι κάτω. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι κράξιμο. Τέτοιο κράξιμο δεν έχω δει σε ταινία. Δεν έχω δει. Και έχω διαβάσει, εγώ διαβάζω κριτικούς πιο πολύ. Εντάξει, βλέπω και YouTubers και τέτοια, αλλά το έχω πει και σε άλλο βίντεο. Άμα θέλεις μια ταινία να δεις αντικειμενικά, μα είναι καλή, είτε σου αρέσει είτε δεν σου αρέσει, αλλά θες να δεις είναι καλή αντικειμενικά. Εγώ κοιτάω τους κριτικούς, τους Αρτζόγλου, Ρόμπι Έξκελ, Μίτσης, Ξογιαννόπουλος, αυτούς, και διαβάζω από αυτούς κριτικές. Και έχουν πει ότι, μερικοί από αυτούς έχουν πει ότι είναι καλή ταινία. Κόντρα σε όλους τους YouTubers που κάνουν review μόνοι τους και έχουν κανάλια και κάνουν review. Δεν θέλω να πω τώρα τα κανάλια αυτά, γιατί είναι όλοι καλά παιδιά και έχουν δικαίωμα που δεν τους άρεσε και μπράβο τους. Αλλά ρε, χάσατε το νόημα, το βασικό νόημα του Joker. Ποιο είναι? Δεν είναι ο Joker της DCU, δεν είναι ο Joker καν της DC. Είναι Joker και αυτό, μόνο το Joker υπάρχει σαν όνομα. Δεν έχει πάρει τίποτα από τα κόμικ. Το έχει πάρει και το έχει γαμίσει μάνα και έχει κάνει ένα δικό του πράγμα που περνάει δικό του νόημα. Κάτι που άμα δεν ήταν ο τίτλος Joker και λεγόταν Arthur Fleck η ταινία, δεν θα κοβαίνει να δεις. Και δεν θα περνάει τον κόσμο αυτό το νόημα, γιατί οι περισσότεροι είδανε το νόημα αυτό, ότι αυτή η ταινία μιλάει για ψυχικά ασθενείς. Το είδανε. Έχω ανθρώποι που καταλάβανε, έχω δει
τον Ράπτη, ας πούμε, που είχε βγει και είχε πει, κατάλαβα με αυτή την ταινία, το Ράπτη, τον κωμικό, κατάλαβα με αυτή την ταινία ότι υπάρχουν και αυτοί οι ανθρώποι δίπλα, δεν τους είχα ποτέ δώσει σημασία. Με τον Τζόκερ το ένα το κατάλαβα ότι υπάρχουν και αυτοί οι άνθρωποι με ψυχικές ασθένειες. Αυτό έκανε η ταινία, έσπασε το ταπού και πολύ το κατάφερε, γιατί το είδανε πολύ, 1 δις έκοψε, γιατί έλεγε Τζόκερ. Ενώ και Άρθουρ Φλέκ να λεγόταν η ταινία Άρθουρ Φλέκ, που ο Άρθουρ Φλέκ είναι ο πρωταγωνιστής, όχι ο Τζόκερ. Τόσος κόσμος δεν θα το βλέπε και δεν θα πρίναγε το νόημα. Το Τζόκερ το χρησιμοποίησα απλά σαν όνομα για να κόψει τρίγη, για να δει ο κόσμος αυτή την ταινία συγγνώμη, για αυτό που είναι, για τις ψυχικές, που μιλάει για τις ψυχικές ασθένειες. Εντάξει. Και η πρώτη ταινία κόστησε 40 εκατομμύρια, 50. Με το δόρυ τα είχε πάρει ο Τότ Φίλιπς για να το γυρίσει και έβγαλε 1 δις. Και τώρα πήρε 200 εκατομμύρια για να γυρίσει το 2 και έχει γίνει παγκόσμια αποτυχία, γιατί όλοι περιμένανε τον Τζόκερ του Heath Ledger και τα αρχίδια μου κουνιούνται. Δεν ήταν αυτό το νόημα από την αρχή να δούμε αυτόν τον Τζόκερ. Ήταν η ιστορία του Άρθουρ Φλέκ και έγινε αποτυχία. Εγώ σου λέω ότι και ο Joaquin Phoenix και η Lady Gaga και ο Todd Phillips που σκηνοθέτησε την ταινία και ο σεναριογράφος που είναι ο Todd Phillips και ο αδερφός του, νομίζω, δεν ξέρω, ήξεραν ότι θα γίνει αποτυχία. Ήξεραν. Αλλά παρόλα αυτά είχαν τα αρχίδια και το γύρισαν. Και πιστεύω κατά 90% εμένα θα μου αρέσει. Φοβάμαι ότι δεν θα μου αρέσει μόνο τα στοιχεία που έχει τα musical, γιατί από ό,τι έχω διαβάσει ότι τα χορευτικά νούμερα, τα musical, δεν προχωρούν την πλοκή, αλλά τη σταματάνε και δείχνουν αυτό που ήδη έχει γίνει με χορευτικό νούμερο και δεν προχωράει η πλοκή μπροστά. Μόνο αυτό φοβάμαι ότι δεν θα μου αρέσει και θα ρίξει την ταινία πολύ στα μάτια μου. Άμα αυτό όμως μου αρέσει έτσι όπως το κάνουνε, όποιο τέλος και να έχει, που έχω υποψιαστεί τι τέλος έχει, έχω διαβάσει μερικά πράγματα, δεν θέλω να το πω γιατί είναι εντελώς spoiler. Όποιο τέλος και να έχει, εμένα θα μου αρέσει, γιατί είναι η ιστορία του Άρθουρ Φλέκ, ενός ανθρώπου καταστραμμένου που τον καταστρέψανε σχεδόν όλοι οι ανθρώποι γύρω του και τον προδώσανε και τον οδήγησαν στην τρέλα. Αυτό είναι η ιστορία του. Είναι η ιστορία του Άρθουρ Φλέκ και δεν είναι η ιστορία του Τζόκερ. Αυτά ήθελα να πω. Δεν έχω κάτι άλλο να πω για αυτό το θέμα. Έτσι κάποιες σκέψεις που μου ήρθαν στο μυαλό βλέποντας όλες αυτές τις κριτικές. Η Μαρία η Μαρία Σουλεϊμόνα Ογλου, δεν θυμάμαι πώς λέγεται, που κάνει τα facts για ταινίες, της είπε ότι της άρεσε. Είναι ένας YouTuber από όλους, μία YouTuber που της άρεσε, η Μαρία Σουλεϊμόνα Ογλου, δεν θυμάμαι πώς λέγεται η κοπελίτσα. Την παρακολουθώ που κάνει τα 10 facts που δεν ξέρατε για την ταινία. Της είπε ότι της άρεσε. Εντάξει, δηλαδή δεν υπάρχουν 100% να λένε όλοι είναι μάπα. Μπορεί να παίρνει 5,6 στο IMDb και δεν ξέρω και εγώ τι, αλλά μερικές φορές οι ταινίες είναι υποκειμενικές. Εγώ το έχω πει ότι είναι οι ταινίες και υποκειμενικές και αντικειμενικές και τα δύο. Εντάξει, ανάλογα με ποια ματιά θα το δεις εσύ. Εγώ αυτή την ταινία θα τη δω υποκειμενικά, παιδιά, γιατί είμαι ψυχικά άρρωστος και θέλω να δω που το πάει. Λοιπόν, αυτά ήθελα να σας πω. Καλό βράδυ, καλημέρα, δεν ξέρω και εγώ τι. Να είστε πάντα υγιείς και ευτυχισμένοι.